Έπαιξα λίγο για να δω τι πρέπει να κάνω. Πηδάω με το ζήτα. Hamburgers! Πούμε εδώ. Φακ! Δεν είναι απαιτητικά κάνει κάτι. Δεν είναι απαιτητικά. Φακ! Πώς πέφτει! Γιατί έγινε πίτα. Εγώ απλώς χτύψα. Φακ. Φακ. Αφήστε το. Έχω κατάθλιψη. Κρίμα που δεν το βγάλα βίντεο, αλλά με σκότωσε ένα λάχανο. Φακ. Βάλα πάω για να πάω τουαλέτα και ξέχασα το βγάλω. Φακ. Hey! Άιντε! Πούμε! Άιντε! Νικάμε! Πεθαίνουμε! Δεν σχολιάζω. Πέθανα πάλι. Ίσια. Εδώ. Πάμε! Πώς Άιντε! Εδώ. Μεγαλώνει η οθόνη. Κάτσε να μεγαλώνει η οθόνη. Λοιπόν, αποτυχία. Δεν μεγαλώνει η οθόνη. Έχασα πάλι. Πάλι. Τι είναι αυτό? Μάντα μία! Hey! Hey! Έλα! Πλάκα! Μου κάνεις πλάκα! Το πιστεύω ότι με σκότωσε ένα λάχανο. Το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, μαλάκα. Μαλάκο! Σκότωσε ένα λάχανο! Το παγωγιάζω, δεν με πίστεψαν. Πάρτα τώρα! Προχωράμε. Εν τω μεταξύ παίζει να μην ακούγεται καν καλά και να φαίνομαι σαν ηλίθεια, να μην ακούγεται καλά αυτό η μουσικούλα, να φαίνομαι σαν ηλίθεια στην κάμερα. Καλά, το έχω ξανακάνει από χιλιάδες φορές. Κάτι που δεν είπα για κάποιον λόγο. Αυτό το συνδάκι είναι πολύ γλυκούλη. Κάτσε να σας δείξω. Τι να σας δείξω? Κλάνει είναι τόσο. Φάει το παγωτάκι σου και κοίτα τη δουλειά. Γεια σου. Νομίζω πως θα πεθάνω. Γιατί δεν πεθάω το λάχανο? Γιατί? Θα το σκοτώσω να συνεχίσει. Game loading. Δεν ξέρω εγώ για τη μουσική, αλλά... Λοιπόν, το προηγούμενο μου σπάει για τα νεύρα. Το προηγούμενο παιχνίδι μου σπάει στα νεύρα επειδή δεν μπορούσα να πηδήξω ένα γαμμένο λάχανο, οπότε θα παίξω κάτι άλλο από το Kizzy. Kizzy. Νομίζω φαίνεται.